στην παιδεία, στην εκπαίδευση και εκεί είχαμε μια πραγματικά δημόσια δωρεάν παιδεία και δεν υποχρεωνόταν ο κάθε γονιός να πληρώνει αρκετές εκατοντάδες ευρώ στα φροντιστήρια και αυτά να μπορούσε να τα διαθέσει στον οικογενειακό του προπολογισμό. Το ίδιο μπορούμε να πούμε και για το περιβάλλον. Τα πρόστιμα εκατομμυρίων ευρώ που πληρώνουμε για τις παράνομες χωματερές, για το λιγνίτη που καίμε, πώς αυτά τα χρήματα θα μπορούσαν να είχαν διατεθεί στο περιβάλλον και καλύτερη ποιότητα ζωής να είχαμε εμείς σαν πολίτες και θέσεις εργασίας να ανοίγανε. Αυτά βέβαια θα τα ακούσετε πιο αναλυτικά από τους ομιλητές μας και ειδικότερα σε ένα καινούριο που παρουσιάζεται και που προωθείται ειδικά στις τοπικές κοινωνίες και από την κοινωνία των πολιτών αλλά και από δήμους, αυτό που λέμε κοινωνική οικονομία, που είναι στην ουσία πρωτοβουλίες πολιτών που παίρνουν στα χέρια τους την υπόθεση της οικονομίας, δημιουργούν αυτό που λέμε τράπεζες χρόνου, ανταποδοτική εργασία, αστικούς κήπους και διάφορα άλλα πράγματα που τα βλέπουμε και εμείς εδώ στο Δήμο και είμαστε αποφασισμένοι και αυτές οι δύο πολιτικές κινήσεις αλλά και ο αντίλογος που συνεργαζόμαστε και δουλεύουμε μέσα από αυτή την κίνηση πολιτών να αφιερώσουμε πολλές δυνάμεις μέσα από το Δήμο για το θέμα της κοινωνικής οικονομίας και του περιβάλλοντος. Πιστεύω ότι αυτό που προέχει πάνω απ' όλα είναι αυτά τα δύο κόμματα που πραγματικά έχουν προτάσεις εξόδου από την κρίση. Είναι καλό κατά κάποιο τρόπο να βρουν ένα κανάλι, ας το πούμε, διαλόγου. Ο κόσμος περιμένει πολλά από αυτούς και πάνω απ' όλα περιμένει να κρατήσουν την ελπίδα στον κόσμο ότι πράγματι μπορούν να υπάρξουν λύσεις. Και για μας εδώ πιστεύω ότι το πρώτο είναι το καλό του τόπου, το καλό των πολιτών και μετά είναι το καλό του κάθε κόμματος ξεχωριστά. Θα ήθελα για μια άλλη φορά να σας ευχαριστήσω. Να ευχαριστήσω ειδικότερα τον Δήμαρχο των Αγίων Αναγύρων, τον Νίκο Θουσαράντη που βρίσκεται εδώ, το Φώτη τον Κουβέλη που θα μας πει και αυτός δύο λόγια σε λίγο, τον Κώστα τον Μαρίνη, αντιδήμαρχο του Δήμου, την Τζέννη Ζαλαπούδη το ίδιο, δεν ξέρω τώρα, και πολλούς άλλους, μην ξεχάτε τους δύο τους είδα εδώ γιατί είναι μπροστά.